εδώ και χρόνια. Άρα η σκέψη, μάλλον η πρόταση του Τσίπρα για διαγραφή του χρέους δεν σας βρίσκει σύμφωνο? Η διαγραφή του χρέους σημαίνει μονομερή ενέργεια και ταυτόχρονα έξοδο της χώρας εκ των πραγμάτων από την Ευρωζώνη και το ευρώ. Θα είναι το τυπικό πτωχευτικό γεγονός. Μάλιστα. Του το έχετε πει? Το έχω πει δημόσια. Εάν η Ευρώπη σας βάλει ένα δίλημμα, ότι ή θα κάνετε αυτά που λέμε και αυτά που έχουμε συμφωνήσει στα μνημόνια, ή θα φύγετε από το ευρώ, τι θα επιλέξετε? Στην πολιτική δεν υπάρχουν διλήμματα. Πολύ δε περισσότερο που ανακαθορίζονται και μπορούν ακόμη πιο δυναμικά να ανακαθοριστούν προς προοδευτική κατεύθυνση οι εξελίξεις στον ευρωπαϊκό χώρο. Ελπίζετε στον Φρανσουά? Ελπίζω αναμφισβήτητα στο τι θα γίνει στη Γαλλία με τον Ολάντ, αλλά περαιτέρω ελπίζω στο γεγονός ότι υπάρχουν πολλές δυνάμεις μέσα στην Ευρώπη που κινούνται σε διαφορετική κατεύθυνση από εκείνη της Μέρκελ, που διαμόρφωσε